Εξτρέμ. Θα περάσει μια ωραία παλιά μες στην περιοχή. Νεφρού, εκπληκτική απόκρουση από τη Μάνου Καράκη το σουτ. Το σύνηθες μοτίβος, εκτελέσεις κόρνερ της ομάδας του Παναθηναϊκού. Επιμένει όμως η Σίδηρα να εκτελεί απευθείας, μαζεύει η Μάνου Καράκη. Ο Κοτσάκη θα γυρίσει, εύκολη υπόθεση εκεί, καθώς δεν είχε πίεση για τη Μάνου Καράκη να μαζέψει την μπάλα και να δώσει γρήγορα με η Δανάη Σιδηρά, 32 ετών πλέον, με αρκετά χρόνια στο ποδοσφαιρικό στερέωμα. Κοτσάκη επιστρέφει στην Μάνου Καράκη και τώρα Σολής. Τρέχει η Κοκοτσάκη να πιέσει, θα βγάλει όμως και πάλι για την ωραία εμπροσθήνη παλιά για την Ματέους. Βγαίνει η Μάνου Καράκη από τα καρέτς, προλαβαίνει την μπάλα πριν καταλήξει κόρνερ από την παρέμβαση της Παντερή στο χώρο του κέντρου. Μάνου Καράκη, κοντά της η Σόλης και ετοιμάζει την πρώτη αλλαγή της η ομάδα του Παναθηναϊκού με την Ντομόντ. Κάνει πράσινες. Παλιά για την Ντομόντ, είναι σε καλή θέση η Ντομόντ. Ντομόντ θα αποφύγει την αντίπαλό της. Ντομόντ πάντα μέσα στην περιοχή. Μάνου Καράκη μαζεύει. Έπεσε στα πόδια της Αμερικανής. Εναντίον τριών, παλιά για την Ντομόντ. Επικίνδυνα και πάλι η Αμερικάνα. Έρχεται η Παντερή, Ντομόντ γκολ.